νέα Δημοτική Αρχή ολοκληρώνει την παρέμβασή της για την πρώτη φυτευτική περίοδο στις μόλις 90 μέρες με την φύτευση άλλων 500 δέντρων, σύνολο 2.500 90 μέρες από τότε που έχουμε αναλάβει τη διοίκηση του Δήμου. Θέλω να πω μόνο τούτο, ότι για μας η ιστορία του Πρασίνου, η ιστορία της Θεσσαλονίκης, της πράσινης και βιώσιμης Θεσσαλονίκης, θα συνεχίσει μέχρι και την τελευταία μέρα της θητείας μας να είναι η άμεση προτεραιότητα. Και γι' αυτό το λόγο θέλω να ευχαριστήσω διπλά την εταιρεία Μέλη, η οποία έσπευσε να αθροίσει τις προσπάθειές της στο κάλεσμα που κάναμε στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης σε πολλές εταιρείες να μας βοηθήσουν μέσα από αυτήν την χορηγική τους παρέμβαση να γεννήσουμε την πόλη με δέντρα. Το project αυτό πάει καλά, για μας είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι. Σε λίγο θα δείτε ότι όλα αυτά τα δέντρα, τα οποία είναι δέντρα, όπως καταλαβαίνετε, έτοιμα. Είναι δέντρα τα οποία θα αλλάξουν το τοπίο σε αυτό το κομμάτι, και ένα μικρό αλυσίλιο με πολύχρωμα δέντρα δεν θα είναι μόνο ένας πνεύμονας οξυγόνου, αλλά θα είναι και ένας ωραίος πίνακας ζωγραφικής για τους συμπολίτες μας, οι οποίοι χρησιμοποιούν αυτό το τοπόσιμο της πόλης που είναι η νέα παραλία. Πρόκειται να φυτευτούν 500 δέντρα. Τα προηγούμενα χρόνια είχαν ξαραθεί πάρα πολλά δέντρα και επομένως ήταν επίγον να ξαναπρασινίσει, γιατί στο συγκεκριμένο σημείο εμείς ως φίλοι της Νέας Παραλίας είχαμε φυτέψει δέντρα. Παρ' όλα αυτά δεν είχαν ευδοκιμήσει, διότι δεν υπήρχε η αναγκαία φροντίδα. Βάλει 2.500 δέντρα σε 90 μέρες. Έχουμε δημιουργήσει μία αποθήκη, ένα στόκ δέντρων γύρω στις 8.000 με χορηγίες. Στον Απρίλιο τις επόμενες μέρες θα εγκαινιάσουμε το πρώτο πάρκο Τσέπης και το δεύτερο θα ακολουθήσει λίγο αργότερα, κύριε Δήμαρχε. Το Τσέπης σε ποια περιοχή θα είναι? Αυτό που μιλάμε τώρα είναι στην οδό Αμφιπόλιο στην Τούμπα. Δέντρα αυτά που φυτέψαμε σήμερα, τι δέντρα είναι? Είναι κουτσουπιές, είναι καλοπιστικές δαμασκηνές, είναι ακακίες, είναι ψευδοπλάτανοι, είναι καλοπιστικές κερασιές. Είναι 10 με 12 είδη δέντρων, τα οποία οι γεωπόνοι μας έχουν κάνει ένα συνδυασμό για την περιοχή αυτή, και προκειμένου να προκύπτει αυτό που είπα προηγουμένως, η πολυχρωμία. Η Μέλη βιομηχανία χάρτου, η ιστορική αυτή βιομηχανία της Βορείου Ελλάδος δεν μπορούσε να λείψει. Κατευθείαν είπαμε ότι φυσικά θα συνδράμουμε στη νέα αυτή προσπάθεια, και είμαστε πολύ χαρούμενοι που βλέπουμε αυτό το νέο πάρκο, το οποίο δεν είναι μόνο ένα δώρο της εταιρείας στους κατοίκους της πόλης, είναι και μια παρακαταθήκη στα παιδιά και τα εγγόνια μας, και καλούμε και τις άλλες εταιρείες, τις μεγάλες εταιρείες της Βορείου Ελλάδος να συνδράμουν την προσπάθεια αυτή του Δήμου και σύντομα να πρασινίσει η πόλη στην οποία όλοι ζούμε και κατοικούμε.